Καλημέρα σας, είμαι η Ρο. Κάτω από το τελευταίο βίντεο μου αφήσετε πολλά σχόλια και με συγκίνησε πάρα πολύ που αμέτρητοι φίλοι είπα ότι ενδιαφέρονται για την ταινία Νέτζα 2 και κάποιοι από εσάς έχουν δει το Νέτζα 1. Το πιο εκπληκτικό είναι ότι η σειρά κινουμένου σχεδίου κινέζικης παραγωγής «Ο θρύλος του Νέτζα» προβλήθηκε στην ελληνική τηλεόραση πριν από πολλά χρόνια. Ο ενθουσιασμός και η χαρά μου είναι απερίγραπτα. Καθώς η ταινία κινουμένου σχεδίου Νέτζα 2 πρόκειται να προβληθεί και στην Ελλάδα. Σήμερα θέλω να σας παρουσιάσω περιληπτικά το μύθο του Νέτζα και τους κυρίους χαρακτήρες στο έργο Νέτζα 1, για να σας βοηθήσω να καταλάβετε καλύτερα την κινέζικη μυθολογία. Σύμφωνα με τον κινέζικο μύθο που ονομάζεται «Χάος στην θάλασσα» από τον Νέτζα, ο Νέτζα είναι μια θεότητα. Λέγεται ότι όταν ήταν μικρός διατάραξε τη θάλασσα και σκότωσε τον πρίγκιπα Δράκο που ήταν ο τρίτος γιος του βασιλιά Δράκου της Ανατολικής Θάλασσας. Ο βασιλιάς Δράκος ήταν εξαιρετικά θυμωμένος και ήθελε να το εκδικηθεί. Για να μην πλέξει τους γονείς του, ο Νέτζα αυτοκτόνησε για να ζητήσει συγχώρεση, επιστρέφοντας τα οστά του στον πατέρα και τη σάρκα στη μητέρα του. Αργότερα, με τη βοήθεια του θεού Τάι Τζεν, κατάφερε να ξαναδημιουργήσει το σώμα του και τελικά να είναι αθάνατος. Αυτή η ιστορία δείχνει το επαναστατικό πνεύμα του Νέτζα, που προσπαθεί να απελευθερωθεί από τους περιορισμούς της φεουδαρχικής κοινωνίας και της οικογένειας, για να ολοκληρώσει το ατομικό του ιδανικό. Σήμερα, το κοινωνικό περιβάλλον και οι οικογενειακές σχέσεις έχουν υποστεί ριζικές αλλαγές και η ταινία κινουμένου σχεδίου Νέτζα 1, βασισμένη στον παραδοσιακό μύθο, ερμηνεύει την ιστορία του Νέτζα με μια ανατρεπτική και αντισυμβατική οπτική. Στην ταινία, οι πνευματικές ενέργειες στην φύση συσσωρεύθηκαν, σχηματίζοντας ένα τεράστιο ενεργειακό μαργαριτάρι, το οποίο διαχωρίστηκε από τον Yuanshi Tianzun, τον ηγέτη του θεϊκού δόγματος Chanjiao, στο μαργαριτάρι του δαίμονα και το μαργαριτάρι του πνεύματος. Το μαργαριτάρι του πνεύματος σχεδιάστηκε να στοιχειώσει στο σώμα του Νέτζα, του τρίτου γιου του Λιτζίου, αρχιστράτηγου στο Τσεντανγκουάν, ο οποίος ήδη είχε δύο αθάνατους γιους. Το μαργαριτάρι του δαίμονα θα έφερνε την καταστροφή στον κόσμο. Έτσι, ο Yuanshi Tianzun έριξε μια βράνια κατάρα, ότι 3 χρόνια αργότερα οι βροντές από τον ουρανό θα τον κατέστρεφαν. Ο Yuanshi Tianzun εμπιστεύτηκε την αποστολή της προστασίας του μαργαριταριού του πνεύματος στον αγαπημένο του μαθητή Τάι Τζεν, ο οποίος θα μπορούσε να είναι ένας από τους 12 ανώτερους θεούς αν την ολοκλήρωνε. Ο Shen Gongdao ήταν επίσης μαθητής του Yuanshi Tianzun, αλλά επειδή είναι ένα πνεύμα λεοπάρδαλης που έχει καλλιεργηθεί σε ανθρώπινη εμφάνιση, οι θεοί το αντιμετωπίζουν με στερεότυπα και προκαταλήψεις. Ζήλευε και ήταν δυσαρεστημένος που ο Τάι Τζεν θα έπαιρνε προαγωγή και αποφάσισε να κλέψει το μαργαριτάρι του πνεύματος για να αποδείξει την ικανότητά του και να αλλάξει τη μοίρα του. Έτσι συνεργάστηκε με τον Αοκουάν, βασιλιά Δράκο της Ανατολικής Θάλασσας, ένα από τους 4 βασιλιάδες δράκους του γένους των δράκων. Το γένος των δράκων έχει ισχυρή δύναμη και στον πόλεμο μεταξύ των θεών και των δαιμόνων, ο Αοκουάν επέλεξε να υποταχθεί στον βράνιο κόσμο και τον βοήθησε να καταστήλει τους άλλους δαίμονες, συμπεριλαμβανομένων 3 άλλων βασιλιάδων δράκων, για να επιβιώσει όλο το γένος των δράκων. Ο βράνιος κόσμος φοβήθηκε την ισχυρή δύναμη του γένους των δράκων. Έτσι φυλάκισε τους δαίμονες στα βάθη της θάλασσας και ζήτησε από το γένος των δράκων να τους φρουρήσει. Με αυτόν τον τρόπο περιορίστηκε και το γένος των δράκων ως φύλακας. Ως εκ τούτου, το μαργαριτάρι του πνεύματος που χάπηκε στοιχείωσε στο σώμα του Αόπιου,
του τρίτου πρίγκιπα του γένους των δράκων, το οποίο ήλπιζε να ξεφύγει από την φυλακή με τη βοήθεια της δύναμης του μαργαριταριού του πνεύματος. Έτσι ο Νέτζα γεννήθηκε ως μενεσάρκωση δαίμονα και απομονώθηκε από τους χωρικούς λόγω της προκαταλήψης και του φόβου τους. Αν και ο Νέτζα ήταν ένα άτακτο παιδί, λαχταρούσε να είναι αποδεκτός και να εκτιμηθεί από τους χωρικούς. Προκειμένου να προστατεύσουν τον Νέτζα, οι γονείς του είπαν ψεύματα ότι ήταν η μετεσάρκωση του μαργαριταριού του πνεύματος και ζήτησαν από τον Τάι Τζεν να τον δεχτεί ως μαθητή. Η μητέρα του, η κυρία Ιν, συγκίνησε τον Νέτζα με την φροντίδα της και ο πατέρας του, ο Λι Τσίλ, ήταν ακόμη πρόθυμος να δώσει την ζωή του για να σώσει το γιο του. Αφού ο Νέτζα έμαθε την πραγματική του ταυτότητα, εγκατέλειψε κάποια στιγμή τον εαυτό του. Αλλά με την καθοδήγηση των γονιών και του δασκάλου του, τελικά επέλεξε να πολεμήσει ενάντια στη μοίρα. 3 χρόνια αργότερα ήρθε η κατάρα με τις βροντές. Ο Νέτζα και ο Αοπιλ, που ήταν αρχικά εχθροί, ένωσαν τις δυνάμεις τους για να αντισταθούν στην βράνια κατάρα και τελικά έσωσαν το χωριό Τσεντάνγκουαν. Αν και τα σώματά τους καταστράφηκαν, οι ψυχές τους διασώθηκαν από τον Θεό Τάι Τζεν. Με αυτόν τον τρόπο, ο Νέτζα κέρδισε τον σεβασμό των χωρικών, άλλαξε τη μοίρα του και ολοκλήρωσε τη σωτηρία του. Εστιάζοντας σε βασικά θέματα όπως οικογενειακή αγάπη, αυτογνωσία και επανάσταση ενάντια στη μοίρα, αυτή η ταινία προσθέτει νέα ζωντάνια στον παραδοσιακό τραγικό μύθο. Πρόκειται για μια οπτικοακουστική πανθεσία για το κοινό και συνδυάζει τέλεια τα παραδοσιακά στοιχεία με συναρπαστική αφήγηση και προηγμένα εφέ. Η ευρέως διαδεδομένη πρόταση «Η μοίρα μου εξαρτάται από εμένα, όχι από τον Θεό», έχει γίνει ο πνευματικός πυρήνας της ταινίας και έχει μεγάλη απήχηση στο κοινό. Τώρα που μάθετε την ιστορία της ταινίας Νέτζα 1, ενδιαφέρεστε περισσότερο για τη συνέχεια της ιστορίας στο έργο Νέτζα 2. Αφήστε μου σχόλια και στο επόμενο βίντεο θα σας πω τα έργα της ελληνικής μυθολογίας που έχω διαβάσει και παρακολουθήσει.